Γεια σας, είμαι ο Αποστόλης και ο φίλος μου ο Κυριάκος. Άιχ σας. Και αυτό είναι το βίντεο μας. Καλά. Ας προχωρήσουμε. Okay. Ένα μήλο την ημέρα, το γιατρό τον κάνει πέρα. Ανέο λίμνη τα ρεμ, νοτόρτε η ενάκα ρεπ. Άσπρη πέτρα ξέξασπρη και από τον ήλιο ξεξασπρότερη. Ριψά αρτέπ ριψά ψεξ, η κοπανοτιλή η ρετόρ ψαψεξ. Η άψατα ρίξαρ ψαψεξ, η κοπανοτιλή αρετόρ ψαψεξ. Έχει κι άλλο. Ναι. Ο παπάς ο παχής έφαγε παχιά φακή. Ο σάπα ποσίχα ψεγαφέ άιχα πίκαφ. Είτε άπα πίχα ψεγαφέ άιχα πίκαφ. Αλκίνος Ιωαννίδης, στην αγορά του Αλ-Χαλίλη θα πουλάνε τα 2 σου χείλη. Ουδσιο ρεπε κυλάιμ. Σύρεσε το γιάθοσόδ, αθοσόρυμποσόσο. Ανιουμνιου να καεί μάιναλέμ. Ανιουμνιου να καεί μάιναλέμ. Και άψατνο γελ. Μάλιστα. Το μενού έχει για σήμερα. Σουτζουκάκια, Εκάκι οστίος, καρμπονάρα, αράνο πμρακ, παστίτσιο, ιστίτσαπ, σπανακοτηρόπιτα, ατυπόρι το πανάξ, γιουβαρλάκια με γεμιστό μπιφτέκι λαχανικών, τζατζίκι και έξτρα σως πορτοκαλιού. Εκάλ ραβίοβ εμότσι με οικέτπιπ νόκιναχαλ, εμικίστας εκαρτξέσος ή λακοτρόπ. Σοβαρά. Γιατροί, κτηνίατρος, Σορτένιτκ, καρδιολόγος, σογόλιδρακ, ιατροδικαστής, σίτσακι δορτέ, οτόρινο-λαρυγκολόγος, σογολογγυραλονήρωτο. παθολόγος, νευρολόγος, ουρολόγος, Αλέξης Παλαιολόγος. Άλλη μια. Παθολόγος, ουρολόγος, νευρολόγος, Αλέξης Παλαιολόγος. Σογόλο θαπ, σογόλο ρίο, σογόλο ρίεν, σιξέλα, σογόλια λαπ. Περιοχές, Σέχιρεπ. Μοναστηράκι, Ικάριτσανο, Νερατζιώτισσα, αζητόισταρεν, Δουκής Πλακεντίας, σισίκιοδ σέτνεκαλπ, Δούκης Ανομικού, ασικίοδ ιόκιμον, Chinatown, νιωάτανιαστ. νομισματοκοπείο, Ή εποκοτάμσιμον. ζώα, Αόζ. υποπόταμος, Σωματόποπι, βοηδομούσχαρο, οραξιόμοδιοβ, βροντόσαυρος, σοριασότνορβ, σαρανταποδαρούσα, ασίωραδοπατναράς. καμιλοπάρδαλη, Ηλαδράπολιμοκ. φίδι με γάτα. Δύο πουλάκια ρώτησα πώς πάνε στην αυλώνα. Το ένα μου παναβολή και το άλλο αυτοκτόνα. Ούδε κάλιου πασιτόρ, σόπεναπ, νιτσανόλια. Οτανέ ιουμεπίε ήλοβανα εκοτολά ανώτκοτια. Ναι, Ιαν. Manchester United, Ρετσεστναπ τνετνιάνι ιωγ. Τσεσικά Μόσχας, Ακεσέστ σαχσόμ, Μπαρτσελώνα, ανόλες τράπαμα, Ρεάλ Μαδρίτης. λάρις τύρδαμ. Εγώ καλύφθηκα. Αυτά, άτια. Να δώσω μια ανάλυση πώς το κάνεις. Ναι. Δεν ξέρω.